8.000 ευρώ από τις αποζημιώσεις τους θα διαθέσουν τα μέλη του Συμβουλίου του Πανεπιστημίου Κρήτης για την ενίσχυση της βιβλιοθήκης του Ιδρύματος. Όπως είπε στη Νέα Τηλεόραση και τη Στέλλα Μαθιουδάκη, ο διευθυντής της βιβλιοθήκης, τα χρήματα που θα διατεθούν θα καλύψουν επιτεκτικές ανάγκες της υπηρεσίας. Αποφάσισαν να δώσουν τις αποζημιώσεις που βάσει νόμου δικαιούται με σκοπό την ενίσχυση της βιβλιοθήκης του Πανεπιστημιακού Ιδρύματος. Ο λόγος για τα μέλη του Συμβουλίου του Πανεπιστημίου Κρήτης που στην τελευταία συνεδρίασή τους συμφώνησαν να διαθέσουν τις 8.000 ευρώ που τους αναλογούν ετησίως για να στηρίξουν την υπηρεσία κόσμημα του Ανώτατου Εκπαιδευτικού Ιδρύματος του νησιού. Αυτή η απόφαση σταθμός αφορά στον πρόεδρο, τα μέλη και τη γραμματέα του Συμβουλίου. Είναι πολύ καλό. Είναι πολύ καλό. Χρησιμεύει, είναι σκόπιμο. Μακάρι να υπάρχουν άνθρωποι που να βοηθάνε στις βιβλιοθήκες, γιατί είναι το πιο σημαντικό πράγμα. Το να υπάρχουν βιβλιοθήκες για τα παιδιά να μπορούν να παίρνουν βιβλία. Ειδικά τώρα που δεν έχουν και τα λεφτά να πάρουν δικά τους βιβλία. Από το ακαδημαϊκό έτος 1977-1978 που άρχισε να λειτουργεί το Πανεπιστήμιο Κρήτης, το αρμόδιο Υπουργείο κάθε χρόνο επιχορηγούσε με ένα αξιοσέβαστο ποσό τη βιβλιοθήκη. Στα χρόνια της κρίσης όμως τα χρήματα μειώθηκαν δραματικά. Σε σχέση με το 2013, η επιχορήγηση για το 2015 θα είναι μειωμένη κατά 36%. Ειδικά το Πανεπιστήμιο Κρήτης, επειδή έχει μια μακρά παράδοση στην προσπάθεια στήριξης και ενίσχυσης της βιβλιοθήκης, τα ίδια τα τμήματα δέχονται να γίνουν περισσότερες περικοπές σε αυτά, προκειμένου να ενισχυθεί η βιβλιοθήκη, ώστε να μπορεί να προμηθεύεται βιβλία, περιοδικά και βάσεις δεδομένων που είναι απαραίτητα για την μελέτη, την εκπαίδευση και την έρευνα. Η Επιτροπή της Βιβλιοθήκης, σε συνεργασία με το διευθυντή της, είναι αυτοί που θα αποφασίσουν για το πώς θα διατεθούν τα χρήματα, προκειμένου να ικανοποιηθούν επιτακτικές ανάγκες. Πρόκειται να αγοράσουμε υλικό το οποίο λόγω της οικονομικής κρίσης δεν είχαμε τη δυνατότητα να προμηθευτούμε τα τελευταία 3 έτη. Η Βιβλιοθήκη του Πανεπιστημίου Κρήτης, που είναι μια από τις καλύτερες, αν όχι η καλύτερη στην Ελλάδα, στεγάζεται σήμερα σε 2 υπερσύγχρονα κτίρια, στην Πανεπιστημίου Πολυγάλου στο Ρέθυμνο σε έκταση 5,5 στρεμμάτων και στις Βούτες Ηρακλείου σε έκταση 3,5 στρεμμάτων. Και στα 2 κτίρια που καλύπτουν τις ανάγκες της ακαδημαϊκής κοινότητας φιλοξενούνται 500.000 τόμοι βιβλίων και 100.000 τόμοι περιοδικών. Έχουμε ξεκινήσει μια αρκετά μεγάλη προσπάθεια ψηφιοποίησης. Ουσιαστικά είμαστε από τις πρώτες βιβλιοθήκες στην Ελλάδα που ασχολήθηκαν με αυτό. Σήμερα έχει ψηφιοποιηθεί ένα πολύ μεγάλο ποσοστό από το σπάνιο υλικό μας, δηλαδή κυρίως βιβλία παλαιότερων ετών. Και αυτή τη στιγμή στην ψηφιακή βιβλιοθήκη νεοελληνικών σπουδών της Βιβλιοθήκης του Πανεπιστημίου Κρήτης στην Ανέμη υπάρχουν περισσότερα από 2.300.000 ψηφιοποιημένες σελίδες, οι οποίες είναι ελεύθερα προσβάσιμες στο διαδίκτυο για κάθε ενδιαφερόμενο, όχι μόνο στην Ελλάδα, αλλά και από το εξωτερικό. Πρόσβαση στη βιβλιοθήκη του Πανεπιστημίου μπορεί να έχει κάθε πολίτης πέρα από τα μέλη της ακαδημαϊκής κοινότητας. Το κτίριο είναι προσβάσιμο και στα άτομα με αναπηρία, ενώ υπάρχει πρόβλεψη για τη μελέτη των τόμων της βιβλιοθήκης και από τα άτομα με προβλήματα όρασης.